Εκ μέρους του κυρίου Δημάρχου, ο κύριος Μοσκονάς, αντιδήμαρχος Παλαιτής. Καλημέρα. Χαιρετίζω και εγώ την προσπάθεια και την κινητοποίηση όλων σας. Συμπαρίσταμε στον αγώνα και συμπαρίσταμε και σαν αντιδήμαρχος της περιοχής, αλλά περισσότερο θα σας πω κάτι σαν γονέας, γιατί και εγώ έχω δύο παιδιά τα οποία πηγαίνουν στο γυμνάσιο και στο λύκειο. Πραγματικά 3 χρόνια και παραμένουμε εκεί που είναι. Πρέπει να οργανωθούμε όλοι μαζί, να αφήσουμε τα παραταξιακά. Αυτό που μας ενώνει είναι η νεολαία, είναι τα παιδιά, είναι το μέλλον μας, αυτή είναι το μέλλον μας, και να κάνουμε οποιαδήποτε κινητοποίηση και οποιαδήποτε προσπάθεια και να απευθυνθούμε σε όλους τους φορείς. Όσο αφορά για τα διαδικαστικά και την πορεία των πραγμάτων που έχει ξεκινήσει μεταξύ του Δήμου και του Υπουργείου, ο πιο αρμόδιος για να τα πει είναι ο Δημήτρης Μεσάρης, ο Ειδικός Σύμβουλος του Δημάρχου, ο οποίος ασχολείται ειδικά με τα σχολεία. Είμαστε δίπλα, είμαι δίπλα. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Να ακολουθήσει λοιπόν ο κύριος Μεσάρης, να μας τα πει. Να ευχαριστήσω και εγώ όλους εσάς. Είμαστε και εμείς κάποτε παιδιά. Συμμεριζόμαστε πραγματικά τις ανάγκες σας. Είναι λυπηρό πραγματικά το ότι μετά από 3 χρόνια δεν έχουν ολοκληρωθεί οι επισκευές των σχολείων και περισσότερο απ' όλα είναι ότι δεν έχουν ολοκληρωθεί ακόμα οι μελέτες επί της ουσίας των σχολείων. Από πλευράς Δήμου και στο κομμάτι το οποίο μας αναλογεί, θεωρώ ότι έχουμε κάνει πραγματικά κάθε προσπάθεια προκειμένου να ολοκληρωθούν συγκεκριμένες διαδικασίες. Έχουμε προσπαθήσει να παρέμβουμε σε σημεία ακόμα που ο Οργανισμός Σχολικών Κτηρίων δεν είχε τη δυνατότητα. Π.χ. για παράδειγμα για το ΕΠΑΛ, προσφέρθηκε ο Δήμος με την τεχνική του υπηρεσία και μια ομάδα ανθρώπων προκειμένου να εκπονήσουν την αρχιτεκτονική μελέτη των εργαστηρίων. Δυστυχώς ακόμα και αυτό δεν έχει ολοκληρωθεί. Είναι ο κ. Παγώνης και τώρα μετά μπορεί να σας τα πει και αυτά. Δεν θεωρώ ότι πρέπει σε όλη αυτή την κινητοποίηση να είμαστε όλοι ενωμένοι. Δεν υπάρχει κάτι που να μας χωρίζει πραγματικά. Όλοι ζούμε εδώ, όλοι όσοι είμαστε εδώ πέρα, αντιμετωπίζουμε πάντα τα ίδια προβλήματα, θέλουμε την επίλυσή τους και κάνουμε έναν πραγματικά μεγάλο αγώνα προκειμένου να λυθούν τα θέματα. Άκουσα προηγουμένως για ένα καινούριο σχολείο. Συμφωνούμε κι εμείς, σαν Δήμο. Υπήρχε ένα θέμα όσον αφορά την τοποθέτησή του, υπήρχαν 2 δυνατές θέσεις. Η μία δυστυχώς δεν μπορεί, λόγω τεχνικών ουσιαστικά προβλημάτων. Πιστεύουμε ότι ο μόνος χώρος αυτή τη στιγμή που προσφέρεται άμεσα για να στεγάσει το καινούργιο σχολείο είναι εκεί που βρίσκεται αυτή τη στιγμή εγκατεστημένο το 2ο δημοτικό σχολείο. Έχουμε μιλήσει και με την πολεοδομία και γενικότερα να κοιτάξουμε να λύσουμε τουλάχιστον το διαδικαστικό όσον αφορά τους όρους δόμησης που μπορεί να φτιαχτεί το συγκεκριμένο σχολείο της τοποθέτηση. Θεωρώ ότι θα προχωρήσει και αυτό από πλευράς του Δήμου άμεσα και θα περιμένουμε βέβαια τις επόμενες κινήσεις περιφέρειας. Αυτά έχω να πω. Δυστυχώς από πλευράς κράτους, και δεν το λέω πολιτικά αυτό το πράγμα, το λέω με πόνο ψυχής, γιατί όποιος και να είναι πάνω εκπροσωπεί εμάς, υπάρχει μια τεράστια, θεωρώ, αδιαφορία. Και το λέω αυτό γιατί για μερικά πράγματα, και αυτό είναι το λυπηρό, δεν απαιτούνται χρήματα προκειμένου να υλοποιηθούν. Χρειάζονταν πολιτικές, πραγματικά, μια δυνατή πολιτική βούληση, η οποία δυστυχώς δεν υπήρχε, δεν υπάρχει ακόμα. Η ενημέρωση που έχω πάνω από το Υπουργείο, γιατί μίλησα μαζί τους αρχές της εβδομάδας, είναι ότι το ΦΕΤ για να δοθούν και να εκδοθούν οι οικοδομικές άδειες των σχολείων από το ΤΑΣ, πλέον αίτημα το οποίο ο Δήμος το είχε κάνει από την αρχή, γιατί είχε δει το πρόβλημα, δόθηκε αρχές της εβδομάδας. Δηλαδή θα περάσει από ΦΕΤ ο συγκεκριμένος νόμος προκειμένου να προχωρήσουν οι διαδικασίες αδειοδότησης σε καμιά δεκαριά με 15 μέρες. Και αυτό είναι λυπηρό, γιατί το συγκεκριμένο πράγμα ήθελε μόνο μια πολιτική βούληση. Δεν υπήρχε καν θέμα χρημάτων. Σίγουρα το χρηματικό θα το αντιμετωπίσουμε μετά. Δηλαδή, από τη στιγμή που θα εκδοθούν οι οικοδομικές άδειες, θα πρέπει να υλοποιηθούν κιόλας. Και σίγουρα υπάρχει ένα τεράστιο οικονομικό κενό στο συγκεκριμένο κομμάτι, αλλά τουλάχιστον λέμε βήμα-βήμα να συνεχίσουμε την προσπάθειά μας και να παλέψουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.
και εύχομαι όλα αυτά που έχουμε στο μυαλό μας ο καθένας και τα όνειρα που έχουμε στην πόλη. Μελέτες υπάρχουν. Μελέτες υπάρχουν. Ακούστε με να δείτε. Οι μελέτες που έχουν ολοκληρωθεί από τα 6 σχολεία τα οποία έχουν υποστεί ζημιές, έχουν ολοκληρωθεί 3 μελέτες. Έχει ολοκληρωθεί το Γυμνάσιο της Αγίας Θέκλης, το δεύτερο δημοτικό σχολείο Λεξουρίου και ένα σχολείο από το Αργοστόλιο. Δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα το Γυμνάσιο Λύκειο. Ολοκληρωθήκαν από ποιον? Από τον Οργανισμό Σχολικών Κτηρίων. Αρμόδιος για να εκπονήσει τις συγκεκριμένες μελέτες είναι ο πρώην Οργανισμός Σχολικών Κτηρίων και Κτηριακές Υποδομές. Να πω και τούτο. Τέθηκε ένα θέμα στην αρχή όσον αφορά τον τρόπο επισκευής των σχολείων. Σε τότε τις σκέψεις και ουσιαστικά στην όλη διαδικασία προκειμένου να αποφασίσουμε το τι θα κάνουμε, είπαμε το εξής, ότι ο συγκεκριμένος σεισμός του 2014 δυστυχώς ή ευτυχώς είχε περάσει. Απότερος σκοπός λοιπόν προκειμένου να μελετηθούν και να επισκευαστούν τα σχολεία ήταν να αντέξουν στον επόμενο σεισμό. Που αυτό είναι το πρόβλημα μας το μεγάλο. Ο προηγούμενος πέρασε. Έτσι λοιπόν μπήκαμε σε μια διαδικασία. Το γνωρίζαμε ότι θα είναι λίγο πιο χρονοβόρα. Θεωρώ ότι τα θέματα ασφαλείας είναι ουσιαστικά και πολύ σημαντικά. Μπήκαμε στη διαδικασία λοιπόν να γίνει ολική ενίσχυση πλέον των σχολείων και όχι μια απλή επισκευή στην πρωτεύουσα του σεισμού μορφή. Αυτό το πετύχαμε και ουσιαστικά οι μελέτες κινούνται σε ολική αποκατάσταση και ενίσχυση των συγκεκριμένων κτηριακών υποδομών. Πλην όμως δυστυχώς κολλάμε ακόμα στο κομμάτι της έκδοσης των οικοδομικών αδειών. Λυπηρό μεν, αλλά αυτό είναι. Αν θέλετε κάτι να με ρωτήσετε ή οτιδήποτε άλλο, είμαι στη διάθεσή σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ και είναι σημαντικό όλοι μαζί να αγωνιστούμε για το όραμα που έχουμε ο καθένας από εμάς για αυτό το δρόμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Επειδή θα μιλήσει και τρίτος εκπρόσωπος από το Δήμο, να πούμε ότι εμείς έχουμε στοχοποιήσει ευθύνες και στην κυβέρνηση και στο Δήμο. Και καλό είναι να πάρουμε επιτέλους μια απάντηση. Γιατί 2,5 ολόκληρα χρόνια τώρα, ενώ έχει τεθεί από φορείς την Αλμέα και μαθητές για τη χωροθέτηση του σχολείου, δεν έχει γίνει από το Δήμο μέχρι σήμερα. Γιατί? Θέλουμε ένα γιατί και όχι γιατί τώρα λένε ας πούμε ότι θα το δούμε ξανά. Αυτό δηλαδή που είχαμε εισπράξει και εδώ και 2 χρόνια. Γιατί αν θα πάμε με το θα το δούμε ξανά θα περάσουν άλλα 2 χρόνια. Ένα είναι αυτό και το δεύτερο είναι και ας απαντήσετε επιτέλους για την ευθύνη που έχετε. Γιατί έχει την δική της ευθύνη η κυβέρνηση και θα τα πει ο Πρόεδρος. Αλλά ας απαντήσει ο Δήμος επιτέλους. Γιατί κολλείονται αυτή τη στιγμή οι μελέτες. Γιατί δεν έχουν παραδοθεί τα σχολεία. Αν είναι δυνατόν σχολεία 30, 20, 15 χρονών να μην έχουν παραδοθεί. Πέστε ένα γιατί, δώστε μια απάντηση επιτέλους. Δυστυχώς θα απαντήσω εγώ πάλι. Καταρχήν να πιάσω εδώ ένα θέμα. Γιατί δεν έχουν ολοκληρωθεί ακόμα οι μελέτες. Δυστυχώς, και το λέω με λύπη γιατί ζω και εγώ εδώ πέρα, το ελληνικό κράτος όταν νομοθετεί, δεν νομοθετεί δυστυχώς με σωστό τρόπο. Αυτό το πράγμα το αντιμετωπίζουμε στην καθημερινότητά μας ο καθένας κάθε μέρα. Το θέμα λοιπόν που τέθηκε όταν ξεκινήσαν οι επισκευές των σχολείων ήταν ότι καταρχήν πολλά σχολεία ήταν από το 1955 και μετά. Άρα δεν υπήρχαν οικονομικές άδειες. Είναι παράδοξο και παράλογο το ίδιο το κράτος το οποίο έχει πληρώσει μια μελέτη, έχει κάνει την κατασκευή με μηχανικούς του, με μελέτες, να σου λέει ότι το συγκεκριμένο κτίριο είναι αυθαίρετο. Είναι γελίο αυτό το πράγμα. Όταν λοιπόν μπήκαμε στη διαδικασία μέσα από την πολεοδομία να εκδώσουμε τις συγκεκριμένες άδειες και είδαμε το πρόβλημα, είπαμε το εξής. Ο μόνος τρόπος να λυθεί είναι από τη στιγμή που το ΤΑΣ δεν εξετάζει νομιμότητα στα κτίρια, οι μελέτες επισκευής να πάνε στο ΤΑΣ. Θα πετυχαίνουμε 2 σημαντικά πράγματα. Πρώτον, η μηχανική του ΤΑΣ είναι πιο εξειδικευμένη στα θέματα αποκατάστασης. Άρα θα υπήρχε ένα τρίτο μάτι πέραν των μελετητών που έκαναν την ενίσχυση, προκειμένου να ελεγχθεί άλλη μία φορά για να εξασφαλίσουμε την καλύτερη ποιότητα της μελέτης.
Και δεύτερον, θα λύναμε το πρόβλημα. Τους λέμε το εξής, τους λέγαμε. Όλα αυτά που σας λέω, παιδιά, υπάρχουν δυστυχώς γραμμένα σε χαρτιά. Γιατί εγώ είμαι κατά των χαρτιών και θεωρώ ότι η γραφειοκρατία σκοτώνει πραγματικά όλη τη δημιουργικότητα στην Ελλάδα. Πλην όμως, δυστυχώς αυτό το πράγμα υπάρχει. Δεν υπήρχε λοιπόν αυτό που είπα προηγουμένως, η πολιτική βούληση, μία απλή νομοθετική ρύθμιση. Τους κάναμε 3 προτάσεις. Πρώτα, είτε να εκδοθούν από το ΤΑΣ. Ο Οργανισμός Σχολικών Κτηρίων έχει δική του πολεοδομία να λυθεί μέσα από την πολεοδομία του Οργανισμού Σχολικών Κτηρίων. Τους είπαμε ότι έτσι κι αλλιώς, γιατί μας θέσανε και θέμα χρηματοδοτικό. Δηλαδή ότι το ΤΑΣ δεν έχει τη δυνατότητα να χρηματοδοτήσει. Από τη στιγμή που θα έμπαινε μια μελέτη μέσα στο ΤΑΣ, δεν έχει τη δυνατότητα να τη χρηματοδοτήσει. Ψάξαμε και βρήκαμε λοιπόν το 1999 στο σεισμό της Αθήνας πώς έγινε η αποκατάσταση του σχολείου. Και έγινε με τον ίδιο ακριβό τρόπο. Δυστυχώς όμως, μετά από 1 χρόνο 1,5 που έχει συζητηθεί το θέμα και με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Υποδομών και με τον κύριο Σπίρτζη, δεν έχει λυθεί ακόμα και θα βγει σε ΦΕΤ μέσα σε 15 μέρες. Είναι τραγική πολυσιεργία. Δεδομένου δε, τους λέγαμε και το εξής, ότι ας αφήσουμε το κομμάτι, γιατί υπήρχε και το πολιτικό ζήτημα, ότι άντε και τις βγάλαμε τις μελέτες. Πώς θα πάμε να τα υλοποιήσουμε τα έργα από τη στιγμή που δεν έχουμε λεφτά. Και τους είπαμε ξεχάστε αυτό το πράγμα. Έχουμε μία δωρεά αυτή τη στιγμή, 2 δωρεές, μία του κυρίου Μαρινάκη και μία της Στέρνα, οι οποίες μας λύνουν τα χέρια τουλάχιστον να προχωρήσουμε σε ένα σχολείο. Να ξεκινήσουμε με ένα σχολείο. Δυστυχώς ούτε και αυτό υιοθετήθηκε. Δεν ξέρω για τους λόγους, αλλά δεν υιοθετήθηκε αυτό το πράγμα. Δεν ζητάγαμε λεφτά. Σαν Δήμο. Σαν άνθρωποι, σαν κοινωνία δηλαδή. Είπαμε ότι ας ξεπεράσουμε το θέμα των οικοδομικών αδειών και ας πάμε στην επόμενη διαδικασία, στην επόμενη φάση. Ούτε και αυτό. Όσον αφορά την παραθέτηση που λέτε για το νέο σχολείο. Δεν θα προσπαθήσω να το παραδεχτώ, αν υπάρχει πολυσιεργία του Δήμου. Ο Δήμος έδωσε μια τεράστια βάση, δυστυχώς ή ευτυχώς, στο να λύσουμε το πρόβλημα της αποκατάστασης του υπονεφισταμένου σχολείου. Και εκεί πραγματικά χάσαμε αρκετό χρόνο, όχι γιατί το θέλαμε, γιατί προσπαθούσαμε να εξελιχθούμε μέσα από την ισχύουσα νομοθεσία, προκειμένου να φτάσουμε στο σημείο που είναι σήμερα, για παράδειγμα. Θα πρέπει να ήταν εδώ και πολύ καιρό. Σας είπα και προηγουμένως, κύριε Μαντουράτε, ότι είχαν προταθεί 2 χώροι. Ο ένας ήταν κάτω στο κύμα του Πάλου και ο άλλος είναι αυτός που σας είπα. Προσανατολιζόμαστε πλέον σε αυτή την κατάσταση και θεωρώ ότι άμεσα θα το λύσουμε. Αυτό. Πάλι δεν πήραν απάντηση ο κύριος Κατσιβέλης. Ίσο μας την δώσει. Ίσο. Καλημέρα και από μένα. Συμπαρατασσόμαστε και εμείς όλοι σαν Δήμος στην προσπάθεια και σε κάθε προσπάθεια η οποία γίνεται για το καλό του τόπου και για να ασκήσουμε πίεση στην εξουσία και στα Υπουργεία και σε αυτούς που είναι καθήλυνα αρμόδιοι για να λύσουν τα θέματα. Εγώ θέλω να πω από την πλευρά του δική μου σαν πρόσωπος του Δήμου και στις 2 σχολικές επιτροπές, στη μία σαν πρόεδρος, στην άλλη σαν αντιπρόεδρος, ότι η προσπάθεια που καταβάλουμε, γιατί πολλοί ίσως δεν το γνωρίζουν και γονείς και μαθητές, είναι τεράστια και αποδεικνύεται από το γεγονός. Πρώτον, ότι από το κράτος κάθε χρόνο εμείς, για τις συντηρήσεις των σχολείων, των περίπου 60 σχολείων σε όλη την Κεφαλονιά, λαμβάνουμε 75.000 ευρώ. Αφορούν τα χρήματα αυτά συντηρήσεις. Χώρια τα υπόλοιπα χρήματα προτείνονται που πάνε για λειτουργικά έξοδα. Όπως καταλαβαίνετε, αν κάνετε μια απλή διαίρεση σε 75.000 με τα 60 σχολεία που είναι σε όλη την Κεφαλονιά, καταλαβαίνετε τι αναλογεί σε κάθε σχολείο. Ο Δήμος λοιπόν Κεφαλονιάς, η παρούσα Δημοτική Αρχή στην οποία συμμετέχω, καταλαβαίνοντας το πρόβλημα αυτό, εδώ και 2 χρόνια βγάζουμε από το Δήμο 85.000 ευρώ ενίσχυση για τις συντηρήσεις των σχολείων. Δηλαδή, έρχεται ο Δήμος Κεφαλονιάς και δίνει περισσότερα χρήματα από ό,τι δίνει το κεντρικό κράτος. Και αυτό πρέπει να το λάβουμε σοβαρά υπόψη μας. Το ερώτημα είναι, με αυτά τα λεφτά, τα 75 και τα 85, λύνονται τα προβλήματα. Λύνονται πολλά προβλήματα συντηρήσεων, δεν λύνονται όμως όλα τα προβλήματα. Τα σχολεία έχουν τεράστιες ανάγκες, είναι ζωντανοί οργανισμοί που κάθε χρόνο ζητούν πράγματα και θα ζητούν και ούτε αυτά τα χρήματα φτάνουν. Τώρα, στην περίπτωση των σχολείων της Παλικής αλλά και όλης της Κεφαλονιάς,
γιατί και στην υπόλοιπη Κεφαλονιά υπάρχουν προβλήματα. Ανάφερε ο σύμβουλος του Δημάρχου, ο Δημήτρης Μεσάρης, μια εμπεριστατωμένη ενημέρωση σας έκανε το πώς λειτουργεί το σύστημα και πώς κολλησιεργεί η όλη κατάσταση και έχουμε φτάσει 3 χρόνια μετά να είμαστε ουσιαστικά στο 0 στο κομμάτι της αποκατάστασης. Δυστυχώς τα γραφειοκρατικά προβλήματα και η πίεση που πρέπει να ασκηθεί στην εξουσία είναι και μεγάλα τα γραφειοκρατικά προβλήματα και η πίεση πρέπει να είναι αντίστοιχα μεγάλη. Εγώ μέσα από αυτή τη σημερινή συγκέντρωση αλλά και την προηγούμενη συγκέντρωση που έγινε πριν λίγες μέρες με την κίνηση των πολιτών Παλικής στο Χριστό και την ενημέρωση που είχαμε από την κυρία Βουλευτή, αν και θα έπρεπε στη θέση της καντινόμου μου να είναι ο κύριος Πύρτζης, έχω να κάνω μια πρόταση σήμερα, όπως έγινε κινητοποίηση και πήγαμε στην Αθήνα και συναντήσαμε, κάλυψε ο Δήμος όλα τα έξοδα της μετακίνησης και πήγαμε στο Υπουργείο Υγείας, μιλήσαμε εκεί με τους υπουργούς για το θέμα του Μοντζαβινατίου και του νοσοκομείου στο Αργοστόλιο. Αντίστοιχα, να γίνει μια κινητοποίηση και μια προσπάθεια, πάλι θα περάσουμε, θα κάνω εγώ πρώτα στο Δημοτικό Συμβούλιο να καλυφθούν πάλι τα έξοδα, να γίνει μια δυναμική κινητοποίηση από όλους τους φορείς, από τους καθηγητές, από τους συλλόγους γονέων, από μαθητές, ξανά να πάμε στην Αθήνα, να πάμε στον Υπουργό και να απαιτήσουμε τουλάχιστον μετά από 3 χρόνια να δούμε κάτι να ξεκινάει. Τώρα, στο κομμάτι της χωροθέτησης που είπε ο κ. Ματζουράκος, δεν είναι έτοιμα των 3 τελευταίων ετών. Είναι έτοιμα δεκαετίας το νέο σχολείο. Έχουμε φτάσει τώρα σε ένα σημείο όπου πράγματι η περιφέρεια μας έδωσε το OK ότι θα το εντάξει στο νέο ΕΣΠΑ. Αυτό έγινε πέρυσι. Πέρυσι λοιπόν, με το που πήραμε τη διαβεβαίωση ότι θα το εντάξει στο νέο ΕΣΠΑ το καινούργιο σχολείο, αμέσως όπως θυμάστε έγινε μια συνάντηση στο Δημαρχείο με τους φορείς. Δεσμευθήκαμε να κάνουμε τη διερεύνηση του χώρου, γιατί υπήρχαν προτάσεις 2, όπως είπε προηγουμένως ο Δημήτρης, και για το θέμα του πάμπου και για τον άλλο χώρο. Κάποια προβλήματα πολεοδομικά που έχουν σχέση με το λογοδομικό της χρήσης γης μας οδηγούν στο χώρο εκεί δίπλα από το ΤΕΗ, όπου υπάρχει μια απόφαση του γραμματέα της περιφέρειας, παλιά, που βρήκαμε, η οποία έχει αλλάξει τη χρήση γης και την έχει κάνει για εκπαίδευση. Εφόσον έχει γίνει αυτή η απόφαση, προχωράμε εκεί άμεσα στην χωροθέτηση και σε σύντομο χρονικό διάστημα θα καταθέσουμε την πρόταση με την περιφέρεια με την οποία συνεργαζόμαστε για να ξεκινήσει η διαδικασία για το νέο σχολείο εκεί. Αυτά είχα να πω. Είναι πολύ σημαντικό να ανανεώσουμε το ραντεβού μας σε μια κινητοποίηση που πρέπει και θέλω να γίνει στην Αθήνα. Όλοι μαζί, δυναμικά, ο Δήμος θα καλύψει τα έξοδα όπως έκανε για την περίπτωση του νοσοκομείου, να πάμε να διαμαρτυρηθούμε και να απαιτήσουμε. Ευχαριστώ.